Από την κυρία Κωνσταντινίδου και εμένα, την καλησπέρα μας. Και πριν αρχίσω θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα σήμερα να είμαι ανάμεσα από δύο μαθήτριές μου, συνεργάτηδές μου παλιά, για πολλά χρόνια με την κυρία Κωνσταντινίδου, για ακόμη περισσότερα χρόνια με την κυρία Ταράση, η οποία είναι και η ομιλήτρια. Η κυρία Ταράση είναι διευθύντρια στο τμήμα Νοσολογίας του Συμβατότητος του Νοσοκομείου Ευαγγελισμός. Είναι ένα δραστήριο μέλος της Ελληνικής Εταιρείας Ανοσολογίας. Πήρε μέρος σε πολλά διοικητικά συμβούλια και στην παρούσα φάση είναι και η πρόεδρος της εταιρείας μας. Είναι δραστήριο μέλος μέσα στο χώρο της ανοσολογίας, ανοσογεννητικής στην Ελλάδα, αλλά και στον ευρωπαϊκό χώρο. Διατέλεσε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της EFI, European Federation for Immunogenetics, και στην παρούσα φάση είναι και commissioner για το πρόγραμμα του accreditation των εργαστηρίων ιστοσυμβατότητος στην περιοχή μας. Η κυρία Ταράση θα μας μιλήσει για την επιγενετική. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα που όλο και περισσότερο μας απασχολεί την σήμερον ημέρα. Και θα μου επιτρέψετε να πω δύο λογάκια έτσι για την επιγενετική. Θεωρώ ότι θα το αναπτύξει το θέμα πολύ ωραία η κυρία Ταράση, η οποία σημειωτέων είναι και εξαιρετική ομιλήτρια. Η επιγενετική, λοιπόν, μελετά τους βιολογικούς μηχανισμούς, οι οποίοι βιολογικοί μηχανισμοί μπορούν να ενεργοποιήσουν ή να απενεργοποιήσουν γονίδια. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στη λειτουργία των κυττάρων. Αν αναλογιστεί κανένας ότι ξεκινάει ο κάθε οργανισμός με ένα κύτταρο, πώς καταλήγει να λειτουργούν διαφορετικά οι διάφοροι ιστοί, τα διάφορα κύτταρα. Από ένα και μόνο κύτταρο, από ένα και μόνο είδος DNA. Η επιγενετική... Με συγχωρείτε, αλλά έχω και ένα βήχα. Οι βιολογικοί αυτοί μηχανισμοί που σας είπα λειτουργούν σαν μοριακοί διακόπτης στην ενεργοποίηση των γονιδίων. Και πρέπει να σημειώσουμε ότι δεν αλλάζει το γονίδιο. Αλλάζει η λειτουργία του γονιδίου. Δεν αλλάζει η δομή του DNA, αλλάζει η λειτουργία του γονιδίου. Καθορίζεται δηλαδή αν θα λειτουργήσει ή θα σιωπήσει το γονίδιο. Και να πούμε ακόμα ότι αυτοί οι βιολογικοί μηχανισμοί ενεργοποιούνται τόσο από ενδογενείς παράγοντες του οργανισμού του ιδίου, όσο και από εξωγενείς παράγοντες. Και εδώ έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Οι εξωγενείς παράγοντες είναι το στρες, είναι η διατροφή μας, η άσκηση κτλ. Και την σήμερον ημέρα όλο και περισσότερο γίνονται κατανοητοί αυτοί οι μηχανισμοί και αν χρειάστηκαν περίπου 90 χρόνια από τότε που ο Μέντελ περιέγραψε ή αναφέρθηκε, αν θέλετε, στους νόμους της κληρονομικότητος στα φυτά, πέρασαν 90 χρόνια μέχρι το 1953 που οι Βάτσον και Κρίκ ανέφεραν το DNA σαν συστατικό των γονιδίων μας. Χρειάστηκε να περάσουν άλλα 60 χρόνια για να δούμε γιατί, ενώ υπάρχει ο ίδιος γονότυπος σε δύο οργανισμούς, δεν υπάρχει ο ίδιος φαινότυπος. Είναι δηλαδή η επιγενετική αυτή η οποία γεφυρώνει το γονότυπο με το φαινότυπο. Ας δώσουμε λοιπόν το λόγο στην κυρία Ταράση, γιατί η επιγενετική έχει να κάνει και με την υγεία μας. Έχει να κάνει και με την εμφάνιση των νοσημάτων και στην προκειμένη περίπτωση θα ακούσουμε για τα αυτοάνοσα νοσήματα, που βέβαια επεκτείνεται και σε άλλα νοσήματα επιγενετική. Ευχαριστούμε, κυρία Ταράση. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Παπαστεριάδη για τα πολύ ωραία της λόγια, γιατί πρέπει να πω ότι η κυρία Παπαστεριάδη είναι ο μέντοράς μου στην ιστοσυμβατότητα και στην ανοσογενετική. Μαζί έχουμε συνεργαστεί πάρα πολλά χρόνια, όπως επίσης και με την κυρία Κωνσταντινίδου. Ακριβώς, μια ζωή. Λοιπόν, όπως είπαμε, θα δούμε μαζί τη σημασία της επιγενετικής στην εκδήλωση των αυτοανώσων νοσημάτων. Είναι γνωστό ότι στην παθογένεια των αυτοανώσων νοσημάτων συμμετέχουν τόσο γενετικοί όσο και περιβαλλοντικοί παράγοντες, οι οποίοι όμως φαίνεται ότι δεν είναι αρκετοί για να εξηγήσουν αυτή την παθογένεια. Αυτό λοιπόν το κενό το οποίο απομένει έρχονται να συμπληρώσουν οι λεγόμενοι επιγενετικοί μηχανισμοί.
Έτσι λοιπόν η αλληλοεπίδραση περιβαλλοντικών παραγόντων και επιγενετικής έχει σαν αποτέλεσμα ένα ευρύ φάσμα φαινοτύπων, τα οποία αναδύονται από τον ίδιο γονότυπο. Και επίσης υπάρχει ένα διαφορετικό ποσοστό συμφωνίας, concordance rate, μεταξύ μονογενών διδύμων. Τι θα πει αυτό? Θα πει αν ένα δίδυμο εμφανίσει ένα αυτοάνωσο νόσημα, σε τι ποσοστό θα το εμφανίσει και το άλλο. Και όπως βλέπουμε, αυτά τα ποσοστά που βλέπουμε εδώ στον πίνακα, είναι στις περισσότερες περιπτώσεις είναι κάτω από το 50%, με εξαίρεση ίσως την κοιλιοκάκη. Και ακριβώς και αυτός είναι άλλο ένα γεγονός που υποδεικνύει τη σημασία των επιγενετικών παραγόντων. Ο όρος επιγενετική, epigenetics στα ελληνικά, που βέβαια είναι η ελληνική λέξη, χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά από τον Κόντραν Ουάντιγκτον στη δεκαετία του 40 και ήθελε με αυτό να δείξει ότι είναι επί, από το ελληνικό επί που θα πει επάνω, ότι είναι δηλαδή πάνω από την γενετική, για να μπορέσει να εξηγήσει τη διαφοροποίηση των κυτάρων. Έτσι λοιπόν σήμερα ξέρουμε ότι η επιγενετική μελετά αλλαγές στην έκφραση και κατά συνέπεια στη λειτουργία των γονιδίων και μάλιστα αφορά όλες τις κληρονομήσιμες αλλαγές στην έκφραση των γονιδίων και την οργάνωση της χρωματίνης, οι οποίες όμως είναι ανεξάρτητες από την αλληλουχία των βάσεων του DNA, δηλαδή δεν υπησέρχεται αλλαγή στο DNA μας και συσχετίζονται κυρίως με περιβαλλοντικούς παράγοντες. Σήμερα ξέρουμε ότι η επιγενετική είναι μια δυναμική, κληρονομήσιμη και αναστρέψιμη διαδικασία τροποποίησης της έκφρασης των γονιδίων. Οι επιγενετικοί λοιπόν μηχανισμοί καθορίζουν τον φαινότυπο, όπως είπαμε, χωρίς να προκαλούν αλλαγές στο γονότυπο, επηρεάζονται από γενετικούς αλλά κυρίως από περιβαλλοντικούς παράγοντες που θα δούμε στη συνέχεια, συμμετέχουν σε φυσιολογικές διαδικασίες του οργανισμού όπως είναι η κυταρική διαφοροποίηση, η μορφογένεση κλπ. Και τέλος, η επιγενετική πληροφορία, αυτό που το έχουμε πει πολλές φορές, μεταβιβάζεται από τη μια γενεά στην άλλη, είτε σε κυταρικό επίπεδο, είτε σε επίπεδο ολόκληρου του οργανισμού, χωρίς όμως να κωδικοποιείται στη DNA αλληλουχία. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο επιγενετικός έλεγχος είναι ένας ρυθμιστικός μηχανισμός που συμβάλλει στις φυσιολογικές διαδικασίες του οργανισμού. Πολλές φορές δεν πιάνει αυτό. Ναι. Όχι. Και προηγουμένως είχε κολλήσει. Ναι. Τώρα εντάξει. Ωραία. Όπως είπαμε, οι περιβαλλοντικοί παράγοντες παίζουν σημαντικό ρόλο στην επιγενετική. Βλέπουμε ότι είναι πάρα πολλοί, όπως βλέπουμε εδώ, πολλοί επιγενετικοί παράγοντες. Οι πιο συχνοί είναι οπωσδήποτε η διατροφή, το κάπνισμα, η μόλυνση του περιβάλλοντος, οι λοιμώξεις, οι τοξίνες, το στρες, ακόμα και ο θόρυβος. Και βέβαια, πολύ σημαντικό είπαμε ότι είναι η διατροφή. Και ακριβώς η επιγενετική προσπαθεί να εξηγήσει τις αλληλοεπιδράσεις που υπάρχουν μεταξύ γονιδιώματος και διατροφής. Έτσι λοιπόν, επιδημιολογικές μελέτες, αλλά και μοντέλα πειραματοζώων υποδεικνύουν ότι η διατροφή της μητέρας στη διάρκεια της κύησης μπορεί να προγραμματίσει μοντέλα γονιδιακής έκφρασης στο έμβριο, δηλαδή με άλλα λόγια να επιφέρει επιγενετικούς μηχανισμούς, οι οποίοι παραμένουν στην ενήλικο ζωή και συμβάλλουν στην εκδήλωση μεταβολικών νοσημάτων, προκειμένου περίπτωση, όπως είναι η παχυσαρκία. Αυτό είναι το πιο συχνό. Και μάλιστα, όπως είπαμε, υπάρχουν και με πειραματόζωα. Ωραία. Εδώ λοιπόν είναι τα λεγόμενα ποντίκια, τα αγκούτι. Αυτά λοιπόν, τι γίνεται με αυτά? Όταν κάνουν μια φυσιολογική διατροφή, οι μητέρες αυτών των ποντικών, αυτά βγαίνουν με χρώμα τριχώματος, ένα μπέζ κίτρινο, είναι όμως διαβητικά και έχουν επιρρέπεια και σε καρκίνο. Αν όμως οι μητέρες αυτών των ποντικιών κατά τη διάρκεια της κύησης διατραφούν με ουσίες οι οποίες είναι πλούσιες σε μεθυλομάδες, τότε έχουμε μία μεθυλίωση, που όπως θα δούμε παρακάτω η μεθυλίωση του DNA είναι ένας από τους πιο συχνούς επιγενετικούς μηχανισμούς, με αποτέλεσμα τα ποντίκια αυτά να αλλάξουν χρώμα, αλλά όχι μόνο αυτό, να γίνουν λεπτά και υγιή. Εδώ λοιπόν και από αυτό φαίνεται η σημασία των επιγενετικών παραγόντων και κυρίως της διατροφής. Πώς πρέπει να αλλάξουμε την... Ποιος θα μας πει γι' αυτό? Ωραία.
Δεν ξέρω κάτι, εγώ δεν κάνω καλά. Επίσης, η επιγενετική συσχετίζεται και με τις ορμόνες του φύλου. Επιγενετικές αλλαγές πιθανόν να αποτελούν τους υποκείμενους μηχανισμούς δράσης των ορμονών του φύλου, οι οποίες ευθύνονται για διαφορετική επιδεκτικότητα των φύλων στα διάφορα αυτοάνωσα νοσήματα. Ακούσατε προηγουμένως από την κυρία Τσίγαλου, ξέρουμε ότι υπάρχει διαφορά, βέβαια, στα αυτοάνωσα κυρίως υπερέχουν οι γυναίκες. Και ίσως η εξήγηση και εδώ να είναι οι επιγενετικοί μηχανισμοί και η επίδραση των ορμονών του φύλου. Μήπως έχουμε κάποιο άλλο. Ναι. Απαλά, ωραία. Έτσι λοιπόν η επιγενετική αποκαλύπτει την ύπαρξη ενός δεύτερου γενετικού κώδικα και έχουμε το λεγόμενο επιγονιδίωμα. Και μετά την ολοκλήρωση της μελέτης του ανθρωπίνου γονιδιώματος έχει ξεκινήσει ένα νέο φιλόδοξο πρόγραμμα με σκοπό να μελετήσει το ανθρώπινο επιγονιδίωμα. Α, ναι, μαλακά θέλει. Άρα, λοιπόν, οι μηχανισμοί των επιγενετικών αλλαγών βασίζονται βασικά σε 3 κατηγορίες. Η πρώτη, όπως είπαμε, είναι η μεθυλίωση του DNA. Η δεύτερη είναι μεταμεταφραστικές τροποποιήσεις των ιστονών. Και η τρίτη είναι απενεργοποίηση των γονιδίων μέσω αυτών των λεγόμενων no-coding RNAs. Ναι. Όπως είπαμε, είναι η μεθυλίωση του DNA, η οποία λαμβάνει χώρα σε διάφορες περιοχές του γονιδιώματος, έχει μεγάλη σημασία στην εμβριογένεση, την κυταρική διαφοροποίηση και την ανάπτυξη ειδικών ιστών, διαφέρει μεταξύ ιστών και κυταρικών τύπων, παίζει ρόλο σε φυσιολογικές ρυθμιστικές λειτουργίες και επίσης έχει σημαντικό ρόλο στη ρύθμιση των ταφ κυτάρων. Είναι δε μια δυναμική διεργασία όπου έχουμε συνεχώς μεθυλίωση και απομεθυλίωση. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει και το αντίστροφο. Η μεθυλίωση λοιπόν αυτή περιλαμβάνει μια προσθήκη μιας μεθυλομάδος στο 5-καρδοξυλικό άκρο του δακτυλίου της κοιτοσύνης και καταλύεται από ένζημα τα οποία ονομάζονται μεθυλοτρανσφεράσες και τα οποία διακρίνονται στα de novo, που είναι κατά την εμβρυϊκή ανάπτυξη, όπως είναι η 3α και η 3β, αλλά και τα maintenance, που είναι κατά την αντιγραφή του DNA. Και μάλιστα έχουν βρεθεί ότι υπάρχουν 4 patterns αυτής της DNA μεθυλίωσης. Όμως, όπως είπαμε, δεν είναι μόνο μεθυλίωση, έχουμε και απομεθυλίωση, η οποία μπορεί να είναι είτε ενεργητική και επάγεται από τα λεγόμενα 10-11 translocation ένζημα και συσχετίζεται με την ενεργοποίηση των ανοσοκυτάρων, ενώ αναστολής αυτών των ενζήμων, των TET, θεωρούνται πιθανοί θεραπευτικοί παράγοντες σε αυτοάνωσα ρευματικά νοσήματα. Όμως μπορεί να είναι και παθητική, δηλαδή να επάγεται από αναστολή των DNA τρανσφερασών. Αναστολής αυτών των τρανσφερασών έχουν επίσης χρησιμοποιηθεί ως θεραπευτικοί παράγοντες σε περίπτωση που έχουμε έκτοπη υπερμεθυλίωση. Έτσι λοιπόν αυτό το οποίο πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι με τη μεθυλίωση καταστέλλεται η μεταγραφή και επομένως ελαττώνονται τα επίπεδα έκφρασης των γονιδίων ή και δεν εκφράζεται καθόλου το γονίδιο, μιλάμε δηλαδή για gene silencing, ενώ η απομεθυλίωση, με την απομεθυλίωση επιτρέπεται η μεταγραφή και κατά συνέπεια έχουμε έκφραση των γονιδίων. Και αυτές οι μη φυσιολογικές αλλαγές της DNA μεθυλίωσης που εντοπίζονται στα αυτοάνωσα νοσήματα μπορούν να επιτρέψουν ανακάλυψη βιοδικτών για διάγνωση και παρακολούθηση της νόσου, αλλά και σχεδιασμό νέων στρατηγικών πιθανότατα. Εδώ βλέπουμε διάφορα παραδείγματα. Είναι ένας πίνακας που βλέπουμε διάφορες επίδραση της DNA μεθυλίωσης σε διάφορα αυτοάνωσα νοσήματα. Δεν θα μπω εδώ σε λεπτομέρειες, τόσο συστηματικά όσο και οργανοειδικά. Και πάμε στον επόμενο μηχανισμό που είναι οι μεταμεταφραστικές τροποποίησεις των ιστονών. Να θυμίσουμε τι είναι οι ιστόνες. Οι ιστόνες λοιπόν είναι πρωτεΐνες πλούσιες σε βασικά αμινοξέα που αποτελούν το συστατικό του νουκλεοσώματος, γύρω από το οποίο πάει και περιτυλίσσεται το DNA, δηλαδή έχει ρόλο στήριξης παίζουν και διακρίνονται στις core και τις linker. Αυτές λοιπόν οι μεταμεταφραστικές τροποποιήσεις έχουν σαν αποτέλεσμα αλλαγές στη διαμόρφωση στα σημεία σύνδεσης των πρωτεϊνών και επομένως συμμετέχουν στην παθογένεια των αυτοανώσων νοσημάτων.
παίζουν ακόμα σημαντικό ρόλο στη ρύθμιση της μεταγραφής, ενώ επηρεάζουν και τη δομή της χρωματίνης, δηλαδή αν πρόκειται για ευχρωματίνη ή για έτεροχρωματίνη. Όμως αυτό το οποίο έχει σημασία είναι ότι ανάλογα με το νόσημα μπορούν να οδηγήσουν είτε σε ενεργοποίηση είτε σε καταστολή της γονιδιακής έκφρασης. Και τι είναι αυτές οι τροποποίησεις? Μπορεί να έχουμε μεθυλίωση, ακετυλίωση, κιτρουλίωση, φωσφοριλίωση. Η πιο ευρέως μελετημένη τροποποίηση είναι η ακετυλίωση της λυσίνης, η οποία οδηγεί σε μια καταστολή της γονιδιακής έκφρασης. Όπως είπαμε όμως, έχουμε και μεθυλίωση των ιστονών που συμμετέχουν στην παθογένεια των αυτοανώσων νοσημάτων και έτσι, για παράδειγμα, στο συστηματικό ερυθυματώδη λύκο έχουμε αναστολή της μεθυλίωσης, ενώ στο ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 1 έχουμε υπερμεθυλίωση ορισμένων γενετικών τόπων. Και εδώ πάλι βλέπουμε παραδείγματα τροποποίησης σε διάφορα αυτοάνοσα νοσήματα. Και πάμε να δούμε τον τρίτο μηχανισμό, που είναι η απενεργοποίηση των γονιδίων μέσω αυτών των non-coding RNAs. Τα πιο γνωστά από αυτά είναι τα λεγόμενα microRNAs, τα οποία, όπως λέει και το όνομά τους, έχουν μικρό μήκος, 18 με 23 βάσεις, ρυθμίζουν μεταγραφικά τη γονιδιακή έκφραση. Ορισμένα εξ αυτών έχουν πολλούς στόχους και λειτουργίες, πολλαπλούς, αλλά και πολλαπλά mRNA μπορούν να επηρεάζουν την έκφραση ενός μόνο γονιδίου. Και δεδομένου ότι συμμετέχουν στη ρύθμιση του 80% των ανθρώπινων γονιδίων, θεωρείται ότι δυνητικά εμπλέκονται και στην παθογένεια των αυτοανώσων νοσημάτων. Και μάλιστα αυτά τα μικρο-RNA μπορούν να ρυθμίσουν άλλους επιγενετικούς μηχανισμούς, για παράδειγμα να στοχεύουν τις DNA τρανσφεράσες και επομένως να προκαλούν DNA υπομεθυλίωση. Δηλαδή εδώ βλέπουμε να συμμετέχουν δύο επιγενετικοί μηχανισμοί. Εκτός όμως από τα microRNA υπάρχουν και τα long non-coding RNAs, τα οποία έχουν μήκος πάνω από 200 βάσεις, αλλά δεν μεταγράφονται σε λειτουργικές πρωτεΐνες και παίζουν ρόλο στην επιγενετική αυτοανώσεων νοσημάτων, όπως ο συστηματικός ερυθυματώδης λύκος και η ρευματοειδής αρθρίτιδα. Και πάλι εδώ κάποια παραδείγματα. Έτσι λοιπόν, τι είδαμε? Ότι η διαταραχή των κύριων επιγενετικών μηχανισμών μπορεί να οδηγήσει σε καταστολή ή υπερέκβαση γονιδίων και στη συνέχεια στην εκδήλωση εντός εισαγωγικών επιγενετικών νοσημάτων, μεταξύ των οποίων, όπως βλέπουμε, είναι και τα αυτοάνοσα νοσήματα. Δεν είναι μόνο αυτά, καρκίνος, νευροεκφυλιστικά κλπ. Τώρα, η επιγενετική βέβαια παίζει ρόλο και στην ανοσιακή απάντηση, διότι ελέγχει τη φλεγμονώδη αντίδραση, επιδρά στην εξέλιξη και τη διαφοροποίηση των ταφ και β λεμφοκυτάρων και, όπως είπαμε, συμμετέχει στην αυτοανοσία, στην καρκινογένεση και στους μηχανισμούς που έχουμε στη μεταμόσχευση και κατά συνέπεια στην απόρριψη των μοσχευμάτων. Τώρα, όσον αφορά συγκεκριμένα την αυτοανοσία, διαταραχή της ρύθμισης των επιγενετικών μηχανισμών στα CD4 ταφ βοηθητικά κύτταρα αποτελεί ένα ερέθισμα για απώλεια της ανοσιακής ανοχής και ιστική καταστροφή. Πειραματικά μοντέλα in vivo και in vitro δείχνουν ότι οι επιγενετικοί μηχανισμοί οδηγούν στην έναρξη της έκφρασης των αυτοαντιδρόντων ταφ κυτταρικών κλώνων. Και θα δούμε, τελειώνοντας, λίγα παραδείγματα από 2-3 αυτοάνοσα νοσήματα, ξεκινώντας με το συστηματικό ερυθυματώδη λύκο, όπου εδώ, όπως βλέπουμε, συμμετέχουν και οι τρεις μηχανισμοί που είπαμε. Έχουμε DNA υπομεθυλίωση στο λύκο, που επηρεάζει τη δομή της χρωματίνης. Αυτή η υπομεθυλίωση αφορά κυρίως τον promoter, δηλαδή τον προαγωγέα των γονιδίων, με αποτέλεσμα υπερέκβαση γονιδίων, ιδιαίτερα στα CD4 ταφ κύτταρα. Όμως έχουμε και τροποποιήσεις ιστονών, κυρίως έχουμε μια υπέρμετρη παραγωγή αποπτωτικών νουκλεοσωμάτων που οδηγούν σε ενεργοποίηση αντιγονοπαρουσιαστικών κυττάρων και παραγωγή αυτοαντισωμάτων και τελικά σε φλεγμονώδη απάντηση. Ακόμα έχουμε υπερακετυλίωση ιστονών, όπως είναι η τα 3 και 4, στα ενεργοποιημένα CD4 ταφ κύτταρα. Και βέβαια έχουμε και επίδραση με τα microRNAs, άλλα εξ αυτών μειώνονται, όπως το 125α και το 146α, ενώ άλλα αυξάνουν, όπως το 21, 148α κλπ.
Να δούμε τώρα τι γίνεται με τη ρευματοειδή αρθρίτιδα. Όλοι ξέρουμε ότι η βλάβη είναι στην άρθρωση τοπικά. Πράγματι και εδώ οι επιγενετικές αλλαγές αφορούν κυρίως τα κύτταρα που υπάρχουν στον αρθρικό ημένα και συγκεκριμένα αυτά που τα λέμε FLS, δηλαδή κύτταρα του αρθρικού ημένα που μοιάζουν με εινοβλάστες. Αυτές δε οι επιγενετικές αλλαγές συμμετέχουν στην έναρξη αλλά και συνέχεια στην εξέλιξη και τη βαρύτητα της νόσου. Επομένως, η πλήρη κατανόησή τους θα βοηθήσει στην ταυτοποίηση διαγνωστικών και προγνωστικών δικτών, αλλά μπορεί να είναι και πιθανή θεραπευτική στόχη. Έχει βρεθεί ότι όσον αφορά την DNA μεθυλίωση, 1127 γενετικοί τόποι υφίστανται υπερμεθυλίωση, ενώ 732 υπομεθυλίωση, μεταξύ των οποίων έχουμε υπομεθυλίωση στο γονίδιο της συντελευκίνης 6, που οδηγεί σε αυξημένη παραγωγή της συντελευκίνης 6 και τελικά καταστροφή της άρθρωσης. Και βέβαια έχουμε και τροποποιήσεις ιστονών μέσω διαταραχών της ακετυλίωσης και της μεθυλίωσης και βέβαια συμμετέχουν και τα non-coding RNAs. Και να πούμε και λίγα λόγια για το διαβήτη τύπου 1, που είναι ένα χαρακτηριστικό οργανοειδικό αυτοάνωσο νόσημα. Εδώ, εν αντιθέσει με το λύκο που λέγαμε ότι έχουμε υπομεθυλίωση, εδώ έχουμε γενικευμένη υπερμεθυλίωση λόγω διαταραχών του μεταβολισμού της ομοκυστεΐνης. Και μάλιστα έχουμε επίσης τροποποίηση των ιστονών που μπορεί να έχουμε είτε μεθυλίωση είτε ακετυλίωση. Τέλος, έχουμε διαταραχές στην έκφραση ορισμένων μάκρο-RNAs που επηρεάζουν τη λειτουργία των ταφ ρυθμιστικών κυττάρων. Αλλά και στην ψωρίαση, που είναι ένα δερματικό νόσημα, έχουμε επίσης, είναι γνωστοί οι επιγενετικοί μηχανισμοί, οι οποίοι μπορεί να είναι είτε σε επίπεδο των CD4 ταφ κυττάρων, που οδηγούν σε παραγωγή προφλεγμονωδών κυτταροκινών και επομένως έχουμε μια ανισορροπία ανάμεσα στα δραστικά ταφ helper 17 και τα ταφ ρυθμιστικά κύτταρα, αλλά όπως βλέπετε εδώ έχουμε και διάφορες επιγενετικές αλλαγές στα κερατινοκύτταρα, για παράδειγμα χάρη αυξημένη έκφραση του μάκρο-RNA31 που οδηγεί σε ενεργοποίηση του μεταγραφικού παράγοντα NF-κB. Και βέβαια, εδώ να μην πω πάλι σε λεπτομέρειες, πάλι πολλές έχουν βρεθεί και εδώ επιγενετικοί μηχανισμοί που συσχετίζονται με τα αυτοάνωσα νοσήματα του θηροειδούς. Άρα λοιπόν η επιγενετική, ποια είναι η σημασία της στην κλινική πράξη? Μολονότι υπάρχουν ενδείξεις για τη συμμετοχή επιγενετικών αλλαγών στην έναρξη και εξέλιξη των αυτοανώσων νοσημάτων, εντούτοις ορισμένα παθογενετικά δεδομένα παραμένουν ασαφή. Επομένως, η κατανόηση σε βάθος των επιγενετικών μηχανισμών θα βοηθήσει στον έλεγχο ή και την πρόληψη των αυτοανώσων νοσημάτων με θεραπευτικές παρεμβάσεις που στοχεύουν στους επιγενετικούς μηχανισμούς. Και βέβαια, όπως είπαμε και στην αρχή, μπορεί επίσης οι επιγενετικές αλλαγές να χρησιμοποιηθούν σαν βιοδείκτες για την παρακολούθηση του πολύπλοκου πλαισίου των αυτοανώσων νοσημάτων. Και βέβαια, όπως βλέπουμε, υπάρχουν διάφορα επιγενετικά φάρμακα, δηλαδή που στοχεύουν τις επιγενετικές αλλαγές, που όπως βλέπουμε βρίσκονται σε φάση κλινικών δοκιμών. Άρα λοιπόν, ποια είναι τα συμπεράσματα? Ότι η βαθύτερη κατανόηση των επιγενετικών μηχανισμών και η συσχέτισή τους με τις περιβαλλοντικές επιδράσεις, αλλά και ο τρόπος που συσχετίζονται με το φαινότυπο της νόσου, μπορούν να οδηγήσουν στην ανάπτυξη νέων βιοδικτών και νέων θεραπευτικών προσεγγίσεων. Όμως, για να μπορούν να επιτευχθούν όλα αυτά, απαιτείται ανάπτυξη νέων μεθόδων για τη χαρτογράφηση του επιγενετικού προφίλ σε όλο το γονιδίωμα, δηλαδή να χαρτογραφήσουμε όλο το επιγονιδίωμα. Επίσης, χρειάζονται νέες στρατηγικές για την ανάλυση των λαμβανωμένων δεδομένων και σίγουρα κατάλληλες επιδημιολογικές μελέτες, προκειμένου να κατανοήσουμε πώς οι επιγενετικές αλλαγές ενός ατόμου οδηγούν στην νόσο. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και μπορώ να έχω την τελευταία διαφάνεια. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ταράση, για την εντυπωσιακή ομιλία σας. Μια ομιλία η οποία μπόρεσε να φέρει μαζί έρευνα και πράγματα τα οποία δεν ξέραμε 20 χρόνια πριν και είναι σε εξέλιξη. Εξελίξεις πολύ σημαντικές. Από ό,τι φαίνεται, η επιγενετική έχει ασύλληπτες επιπτώσεις στη ζωή μας και στην υγεία μας. Υπάρχουν μελλοντικοί στόχοι θεραπευτικοί.
Δείξατε με πολύ επαγωγικό τρόπο τα μοντέλα των επιγενετικών διεργασιών στα διάφορα νοσήματα και σας ευχαριστούμε πολύ. Ανοιχτή η ομιλία για ερωτήσεις. Άμα ξέρω. Κυρία Τσιρογιάννη. Ήταν πολύ ωραία η ομιλία σας, ναι. Ήθελα να ρωτήσω, ξέρουμε πολύ καλά ότι οι γενετικές μεταλλάξεις που υπάρχουν και έχουν καθοριστεί χαρακτηρίζουν μία νόσο σε όλη την έκταση και σε όλο τον πλανήτη. Ναι. Οι επιγενετικές που επιδρούν, πάνω στο οποίο επιδρούν οι κατατόπους περιβαλλοντικές, διατροφικές και άλλες συνήθειες, διαφοροποιούνται ή είναι κοινές για όλο τον πλανήτη? Σίγουρα διαφοροποιούνται, γιατί όπως είπαμε, οι παράγοντες που επηρεάζουν την επιγενετική είναι οι περιβαλλοντικοί παράγοντες, η μόλυνση, η διατροφή. Άρα είναι λογικό να διαφοροποιούνται στους διάφορους πληθυσμούς. Ναι. Ναι. Και διαφοροποιούνται με ποια έννοια? Πολύ ωραία. Εγώ το πιο εντυπωσιακό που άκουσα από αυτά ήταν η επίγραφη και αυτό το πείραμα με τα ποντίκια που μας έδειξες, ότι μπορεί να επηρεάζουν του εμβρίου την... Ναι. Όχι στο δικό της. Όχι το DNA. Εδώ πέρα όμως μιλάμε για το εμβρίο και αυτό είναι πάρα Όχι το DNA, γιατί είπαμε ότι οι επιγενετικές... Ναι, γίνονται στη διάρκεια της κύησης. Και επίσης λέει ότι στη διάρκεια του λοιμού... Το DNA επηρεάζουν. Όχι, το DNA δεν το επηρεάζει. Ναι. Όχι το επηρεάζει. Την έκφραση των γονιδίων. Την έκφραση των γονιδίων. Βέβαια. Και κάτι άλλο που δεν το είπα, ότι στη διάρκεια λέει, του λοιμού που υπήρχε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ανάλογα αν οι μητέρες δεν είχαν καλή διατροφή, επίσης υπήρχαν επιγενετικές αλλαγές. Τα μελέτησαν βέβαια μετά. Ναι. Στην ενδομήτριο, ναι, βέβαια. Επηρεάζεται στην ενδομήτριο ζωή. Αλλά το θέμα δεν είναι... κάποια άλλη ερώτηση? Άλλη ερώτηση. Όχι. Ναι. Ήθελα να πω το εξής, το οποίο το έχω διαβάσει και μου έχει κάνει εντύπωση. Η επιγενετική αφορά όλον τον φυτικό και ζωικό κόσμο. Δεν αφορά μόνο τον άνθρωπο, έτσι δεν είναι? Και από ό,τι διάβασα, οι επιγενετικές αλλαγές δεν αφορούν τον άνθρωπο ή τον αφορούν σε ένα πολύ μικρό ποσοστό, 1%. Και θέλω, Κατερίνα, εσύ που τα έχεις μελετήσει τώρα αυτά να μας τα πεις. Και αυτό διάβασα ότι οφείλεται στο ότι από το ζυγότη τα 8 πρώτα κύτταρα έχουν την ικανότητα να κάνουν απάλυψη όλων των επιγενετικών αλλαγών που υπάρχουν σε αυτά τα κύτταρα. Είναι έτσι? Να πω την αλήθεια, αυτό το συγκεκριμένο δεν το έχω διαβάσει. Αλλά όμως, βέβαια, οι επιγενετικές αλλαγές δεν είναι μόνο στη διάρκεια της κύησης, είναι και σε όλη την ελληνική ζωή. Ωραία. Ναι, τώρα αυτό μπορεί να είναι έτσι. Γιατί διαφορετικά θα ήταν... κατά την άποψη, είναι κομφούζιο. Δηλαδή, αν κληρονομήσεις επιγενετικές αλλαγές από τη μάνα σου, κληρονομικές αλλαγές από τον πατέρα σου, παθαίνεις και όλες τις επιγενετικές αλλαγές μέσα στην κύηση. Και άντε μετά που εγώ αυτό που κατάλαβα διαβάζοντας είναι ότι αυτό που λέμε περιβαλλοντικοί παράγοντες στην πραγματικότητα είναι που επηρεάζουν τις επιγενετικές, προκαλούν επιγενετικές αλλαγές. Ναι, και αυτό μου φαίνεται λογικό, αλλά ίσως λιγάκι να το... Εγώ δεν το έχω πολύ διευκρινίσει. Θυμάμαι, όχι, το έψαξα αυτό. Λέει, αν με ρωτήσετε και δεν ξέρω, πείτε ότι οφείλεται στην επιγενετική. Γι' αυτό το έμαθα. Εγώ να κάνω μια ερώτηση, Κατερίνα. Αυτές οι επιγενετικές αλλαγές, πριν μερικά χρόνια λέγαμε ότι δεν είμαστε σίγουροι αν είναι κληρονομήσιμες. Τώρα έχει μπει ως κληρονομήσιμες εξορισμού. Γιατί σε προηγούμενη ομιλία είχα ακούσει ότι είναι ακαθόριστο αυτό αν όλες... Όχι, ο ορισμός λέει ότι είναι κληρονομήσιμες, αλλά δεν επηρεάζουν το DNA. Άρα εξορισμού είναι κληρονομήσιμος. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Ναι. Και κάτι άλλο, αν μου επιτρέπετε να πω, ότι οι μηχανισμοί αυτοί, οι λειτουργίες, οι μυθιλιώσεις κτλ., που διάβαζα και θα σας πω γιατί το διάβασα αυτό, όχι για να μπω στην ομιλία εδώ, κρατάνε ορισμένο χρονικό διάστημα. Μπορεί να κρατήσουν για 20 χρόνια, αλλά μετά μπορεί να μην ισχύουν πλέον. Είναι αλήθεια? Είναι έτσι? Ναι. Δηλαδή, ναι, αν λέμε ότι μια επιγενετική αλλαγή
και κληρονομήτη σημαίνει ότι είναι εκεί και δεν υπάρχει. Είναι αλήθεια ότι δεν διάβασα για πόσες. Λέει είναι κληρονομήσιμες, χωρίς πουθενά να λέει για πόσες γενιές. Και σε τι ποσοστό. Ναι. Ενώ δεν ισχύει το ίδιο για τα φυτά. Στα φυτά όλες οι μελέτες που έχουν γίνει, που έχουν κάνει τις αλλαγές, είναι... Λοιπόν, και πάλι δεν θέλω να κάνω την έξυπνη. Απλά σε μια ομιλία που είχα αναφερθεί στην επιγενετική, ο κύριος Τσακρής, ο καθηγητής, είπα ότι δεν είναι κληρονομήσιμες οι αλλαγές. Και με πιάνει και μου λέει, Χρύσα, είναι κληρονομήσιμες, κάνεις λάθος. Και πήγα και το έψαξα και με την ευκαιρία αυτή είδα ότι είναι κληρονομήσιμες σε ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό στον άνθρωπο, ενώ είναι εξ ολοκλήρου κληρονομήσιμες στα φυτά. Νομίζω μας ξενίζει το γεγονός, γιατί εμείς έχουμε στο μυαλό μας κληρονομήσιμο ότι επηρεάζει το DNA. Γιατί και εγώ δηλαδή πραγματικά το διάβασα. Το γονίδιο δηλαδή. Ναι, δεν επηρεάζει το γονίδιο. Ναι, ενώ επηρεάζει την άλλη περιοχή του DNA. Μπορεί να είναι έτσι. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε άλλες.